Παρακαλώ τον κύριο Κρεμιζή, τον αξιότιμο πρόεδρο της Ακαδημίας, να προσέλθει στο βήμα. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση και το πολύ γεμάτο πρόγραμμα ομιλιών και προσβλέπω να ακούσω ενδιαφέροντα πράγματα. Και περίμενα πολλά χρόνια να δω αυτού του είδους διασύνδεση Ελλάδα και διάστημα και τη δραστηριότητα η οποία άρχισε να συμβαίνει τα τελευταία χρόνια με τη διασύνδεση ανάμεσα στα πανεπιστήμια, τα κέντρα, τις εταιρείες και το κράτος προφανώς σε όλες αυτές τις εξελίξεις, τις δυναμικές εξελίξεις που συμβαίνουν στο διάστημα. Να υπενθυμίσω ότι διανύουμε την εποχή του διαστήματος τώρα τα τελευταία 67 χρόνια, τον Οκτώβριο του 2024, θα είναι το 67ο, από την πτώση του Σπούτνικ. Η δική μου εμπειρία έχει από κάπου ιστορικό, ότι από την αρχή της διαστημικής εποχής η διάσταση της άμυνας ήταν προφανής και είχε αρχίσει τότε με μια σειρά από δορυφόρους που λεγόταν Discoverer από την Αμερικανική αεροπορία, όπου έστελναν δορυφόρους στο διάστημα με τηλεσκόπια, τα οποία όμως κατέγραφαν τα δεδομένα τους σε film. Και μετά, όταν γινόταν η σύλληψη των δεδομένων, περνούσαν από κάποιο μέρος στην Αλάσκα και έριχναν με μια κάψουλα την οποία ειδικά αεροπλάνα την συνελάμβαναν σε εισαγωγικά, πήγαιναν τα φιλμ στο εργαστήριο για να παρατηρήσουν τι γινόταν από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Η άλλη διάσταση, η οποία ήταν προφανής, η διασύνδεση της άμυνας με τα πανεπιστήμια. Εγώ, όπως ξέρετε, έχω περάσει πάρα πολλά χρόνια στο εργαστήριο εφηβοσμένης φυσικής του Johns Hopkins και εκεί έγινε η ανακάλυψη του Transit Navigation System. Ήταν το πρώτο δορυφορικό σύστημα πλοήγησης και συνίστατο από λίγους δορυφόρους σε χαμηλές στοχές και δέχτες στα διάφορα πλοία του ναυτικού τότε, διότι το ναυτικό ενδιαφέρονταν για αυτό το πρόγραμμα. Και το 1964 έγινε λειτουργικό και κάθε μία μισή-δύο ώρες περίπου έπαιρνε ένα στίγμα το πλοίο, αλλά κυρίως έγινε για τα υποβρύχια του Polaris τα λεγόμενα, για να πάρουν το στίγμα σε όλες τις καιρικές συνθήκες. Βέβαια, οι επιπτώσεις ήταν ραγδαίες. Αυτό το σύστημα, το Transit, παραδείγματος, έφτιαξε τις αρχικές τεχνολογίες. Η μέτρηση του χρόνου, που ήταν τότε γύρω στα 10 σε κάθε 10 σενάρια, δηλαδή 10 nanoseconds ακρίβεια. Και αυτό είναι βασικό, το οποίο κατόπιν υιοθετήθηκε από το GPS, μετά τελικώς κατέληξαν σε ατομικά
ρολόγια, όπως τα λέει καλή ρολόγια. Έγινε η μαγνητική ευθυγράμμιση αυτή η τεχνολογία. Έγιναν δορυφόροι για την μελέτη της ακτινοβολίας της ζώνης Μαρεάνιας, μέσα του οποίου περνούσαν όλα αυτά τα διαστημόπλια για να δοκιμαστούν τα ηλεκτρονικά τα οποία καταστρέφονταν από την ακτινοβολία και πολλά άλλα. Τώρα βέβαια έχουμε αυτή την εκθετική αύξηση των εφαρμογών. Και όπως ξέρουμε και στην άμυνα γίνεται μια μεγάλη δραστηριότητα σε όλα τα επίπεδα και η χώρα μας το χρειάζεται απολύτως και θα χρειαστεί αυτού του είδους ο συνδυασμός από πανεπιστήμια, από τεχνικές εταιρείες, από κέντρα ερευνών, για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες που υπάρχουν και στον πολιτικό και στον αμυντικό τομέα. Και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο και με τη βέβαιωση του Ελληνικού Κέντρου Διαστήματος και με τα πανεπιστήμια και τα εργαστήρια όπως του καθηγητή του κ. Λάπα, αλλά και με τη μελέτη των επιπτώσεων όλα αυτά που είχε μιλήσει ο κ. Σκορπός, δεκαετίες τώρα. Τελικώς η χώρα μας άρχισε να κινείται σε σωστή κατεύθυνση. Αυτά είχα να σας πω, σας ευχαριστώ πολύ.